Από την πλήρη απογοήτευση στην πλήρη ικανοποίηση. Ο φετινός χειμώνας δεν πάβει να μας αποζημιώνει σχεδόν σε καθημερινή βάση πλέον, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Και από εκεί που ξεκίνησε η χαρά των καταστροφολόγων, καθότι άργησε να έρθει, κατέληξε η χαρά των χιονοδρόμων. Σχεδόν κάθε μέρα ρίχνει στα χιονοδρομικά μας, προσθέτει 10, 20 πόντους και σήμερα Τετάρτη 2 Μαρτίου η άνοιξη, όπως είπαμε, μπήκε πολύ ευχάριστα και έχει ρίξει φρέσκο χιόνι στα πηγάδια και συνεχίζει να ρίχνει, όπως φαίνεται. Και φυσικά οι εικόνες πάντα γύρω μας μαγευτικές και μοναδικές. Σούπερ! Ωραίο! Ποιο αυτό? Θα καταβεκεί. Πάρε σε εκείνη τη λακκούβα ρε μαλάκα. Αν είναι δυνατόν. Εκεί είναι πάρα πολύ ψάβλα. Εντάξει, με καμιά δεκαριά φορές ακόμα πιστεύω θα βελτιωθείς, θα το μάθεις. Δεν μου λες, τη λακκούβα εσύ την έφτιαξες? Αυτά εδώ είναι παλιά πέδιλα, Και αυτό εδώ είναι παλιά σανίδα. Τα είχα φέρει μαζί με την καρέκλα στην τα Ένα ζευγάρι παλιά πέδιλα και μια παλιά σανίδα. Δεν φαίνονται οι δέστρες της σανίδας από πάνω. Μήπως δεν είχαν δέστρες τότε? Πάμε. Στάση στον παράδεισο στην αρχή. Φύγε. Πάμε. Φύγε. Σκέφτομαι λίγο. Πού θα πάει. Άμα το σκεφτείς δεν θα το κάνεις.
Ωραίος! Wow! Τα πηδήξαμε όλα.